Με συγκινήσατε. Με τα τραγούδια σας, με τις φωνές σας, με τους στίχους. Το τελευταίο στίχο του τελείως τραγούδι που λέει «Μα ο κόσμος είναι κακός» είναι μια πραγματικότητα, διότι δυστυχώς από DNA όλοι οι άνθρωποι μέσα μας έχουν το κακό μας εγκέφαλο. Ο οποίος κακός εγκέφαλος υπάρχει ανεξαιρέτως καλή διαμέτρηση σε όλους τους ανθρώπους. Η διαφορά είναι σε τι ποσοστό υπάρχει. Αν το ποσοστό είναι μικρό, λίγο μεγαλύτερο ή πολύ μεγαλύτερο. Υπάρχει λοιπόν ο καλός εγκέφαλος, ο κακός εγκέφαλος και υπάρχουν οι λόγοι που κάνουν τον καλό εγκέφαλο να επικρατήσει τον κακό εγκέφαλο. Γιατί στο DNA είναι ο τρόπος που μεγαλώνεις, στους ανθρώπους που έχεις δίπλα σου από τα σου βήματα, οι γονείς σου ή οι άνθρωποι που αδικανιστούν τους γονείς, είναι το περίγυρος γενικότερα, το σχολείο σου. Και μετά από αυτά είναι αυτά που ονειρεύεσαι, αυτά που οραματίζεσαι σαν παιδί, σαν νέος, οι βασικοί σου στόχοι, οι αξίες που θέτεις σαν άνθρωπος, οι οποίες είναι κόκκινη γραμμή και σένα, και όλα αυτά είναι αυτά που δίνουν τη δυναμική στον καλό εγκέφαλο να επικρατεί το κακό εγκέφαλο. Άρα θεωρούμε δεδομένο ότι υπάρχει κακός εγκέφαλος, τον οποίο ας είναι αυτοί οι λόγοι που προείπα και κυρίως οι βασικές μας αρχές, πώς ονειρευόμαστε τον εαυτό μας μετά από χρόνια, τους στόχους μας, για να μπορούμε πάντα να πολεμάμε αυτές τις κακές σκέψεις ή το κομμάτι του κακού εγκέφαλου και ας το χρησιμοποιήσουμε σαν εργαλείο για να μας ξυπνάει και να είναι ένα κόκκινο φως, ένα αλάρμ, μια διαδικασία που να μας χτυπάει το καμπανάκι και να μας λέει «Οπ, εδώ μπορούν να συμβούν αυτά ή υπάρχουν και αυτά, τα οποία ναι μεν είναι κακά, αλλά τα έχουμε για να τα σκεφτόμαστε, να τα έχουμε στο μυαλό μας και να μπορούν να προστατεύουμε τον καλό μας εγκέφαλο». Δυστυχώς, ο κόσμος έχει μπει σε μια διαδικασία παγκοσμίως που ισοπεδώνεται τα πάντα για το χρήμα, ισοπεδώνεται τα πάντα με πολέμους, να σκοτώνονται παιδιά, λέμε Παλαιστίνη, για να μπορούν οι μεγάλες δυνάμεις να πουλάνε τα όπλα και να πουλάνε το διέρη και βασίλευε, να μπορούν να βάζουν όλους σε μια διαδικασία friction, τριβής, για να μπορούν να είναι οι μεγάλοι προστάτες και να υπάρχει το εμπόριο όπλων και το χρήμα να είναι αυτό που να προσκυνάνε όλοι. Προσωπικά, εγώ σαν άνθρωπος δεν προσκύνησα το χρήμα ποτέ και δεν το προσκυνήσω ποτέ. Το χρήμα για μένα είναι τρόπαιο για αυτά που ονειρεύομαι, για τους στόχους μου, για αυτά που θέλω να κατακτήσω και απλώς τα χρήματα είναι ένα εργαλείο για να μπορείς να υπάρχει υγεία, να περνάνε καλά η οικογένειά σου και να τα χρησιμοποιείς ως αυτά να ορίζονται από σένα και όχι τα χρήματα να ορίζουν εσένα τις δικές σου αξίες, τις βασικές σου αξίες και την ανθρωπότητα εν γέννη. Πράγματι περνάμε, εκτός από αυτά που είπα για τους πολέμους, περνάμε μια κοινωνική κρίση, γιατί κάθε μέρα χάνονται οι ηθικές αξίες, χάνεται ο προσανατολισμός, χάνεται η κουλτούρα, χάνεται τα ήθη, χάνεται τα έθιμα, αλλά στη ζωή πρέπει πάντα να αντιστεκόμαστε στο σημείο, μέχρι το σημείο που μπορούμε. Διότι αν δεν το κάνουμε αυτό, θα πάνε όλα στην εκφόρα και στον κρεμό. Άρα ο κάθε άνθρωπος με τις δυνάμεις που έχει μέσα του, με την έμπνευση που έχει μέσα του, με τους στόχους που έχει μέσα του, με αυτά που ονειρεύεται, με αυτά που οραματίζεται, πρέπει να πολεμάει κάθε μέρα για το καλύτερο της ανθρωπότητας.
Και σίγουρα ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να φέρει την αλλαγή, αλλά ο ένας ξυπνάει τον άλλον. Τον παράλληλο, τον παράλληλο, τον παράλληλο. Και μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε στη ζωή μας, διότι εάν δεν υπάρχει το πρώτο βοτσαλάκι ή ο πρώτος άνθρωπος στη σειρά, θα το πω ως χάρη παραδείγματος, δεν θα υπάρχει αλυσίδα των επόμενων ανθρώπων. Άρα, εμείς στο μέτρο που μπορούμε, ως χάρη παραδείγματος, δεν θα υπάρχει αλυσίδα των επόμενων ανθρώπων. Άρα, εμείς στο μέτρο που μπορούμε, το μέτρο που μας δίνει τη δυνατότητα, κάνουμε τις κυρίες μας, αυτά που πιστεύουμε και έχουμε αισιοδοξία, γιατί το σύμπαν στο τέλος της ημέρας ζυγίζει τα πάντα. Και όταν λέω σύμπαν, μέσα στο σύμπαν περικλείεται ο Θεός, περικλείονται όλες αυτές οι δυνάμεις που κάποιοι μπορεί να πιστεύουν στο χριστιανισμό, κάποιοι μπορεί να μην πιστεύουν, έχουν πολλές θρησκείες. Το σύμπαν λοιπόν ενώνει όλα αυτά τα πράγματα που πιστεύουν σε μια μεγάλη δύναμη, σε μια ανώτερη δύναμη, και εμείς οι άνθρωποι πρέπει πάντα να βάζουμε αυτό το λιθαράκι μας καθημερινά για να μπορέσουμε ίσως σε ένα κομμάτι να αλλάξουμε ή να φρενάρουμε την ανθρωπότητα, διότι πρέπει πάντα να υπάρχει ελπίδα και πάντα να θυμάστε ότι το σύμπαν στο τέλος ζυγίζει τα πάντα. Να είστε καλά. Εγώ θα είμαι κοντά σας και θα σας πω ότι ο λόγος που επέλεξα να έρθω σήμερα εδώ δεν είναι τυχαίος. Με έπαιρνε ο πατέρας μου σε μικρές ηλικίες μαζί με τα αδέρφια μου, είμαστε 3 αδέρφια, δυστυχώς ο ένας δεν είναι ζωή. Και ερχόμαστε εδώ, παιδάκια, για να έρθουμε κοντά σε αυτά τα παιδιά που είναι σε αυτό εδώ το σπίτι, να προσφέρουμε την αντιδελή μας αγάπη, γιατί θυμηθείτε, η αντιδελής αγάπη είναι μεγάλο πράγμα και σήμερα δεν υπάρχει. Δώστε μια τελή αγάπη και να είστε σίγουροι ότι θα συντηρήσει πίσω. Εγώ λοιπόν ήρθα εδώ γιατί ερχόμουν παιδί με τον πατέρα μου και ταυτόχρονα η μάνα μου στο ιατρικό κέντρο που είναι πιο κάτω στο Πεντέλης άφησε την τελευταία της πνοή από ένα συμβάν πολύ περίεργο, έτρωγε και πνίγηκε την ώρα που έτρωγε και δεν την προλάβανε να την πάνε να την σώσουν μέχρι να την πάνε στο ιατρικό κέντρο και άφησε την τελευταία της πνοή περίπου κάποια μέτρα πιο κάτω στο ιατρικό κέντρο που έχετε. Εκεί εδώ. Πάμε και εμείς. Εκεί. Να σας ευχηθώ μέσα από καρδιάς να μην παρατάτε να έχετε το νοητό σπαθί σας να πολεμάτε στη ζωή σας και επειδή εσείς έχετε ένα προτέρημα έναν των άλλων παιδιών. Το προτέρημά σας, μέσα στα μειονεκτήματα που υπάρχουν, είναι ότι έχετε θαραλέα ψυχή. Και η ψυχή σας είναι ψυχή κατάκτησης. Αυτό λοιπόν, γιατί στη ζωή ουδέν καλό να μηγές κακού και ουδέν κακό να μηγές καλού. Στη ζωή σας λοιπόν θα κοιτάτε όπως εσείς έχετε ένα μειονέκτημα να το κάνετε προτέρημα. Και να το κάνετε προτέρημα κατάκτησης. Και να το κάνετε προτέρημα ζωής. Στόχος, όραμα και όνειρα. Στόχος, όραμα και όνειρα. Τολμήστε να το κάνετε αυτό το πράγμα. Και μην βάζετε όνειρα εκτός στόχων. Βάλτε αυτά που οραματίζεστε και με την ψυχική σας δύναμη θα γυρίσετε στο σήμερα και θα πάτε βήμα να κατακτήσετε αυτό που στοχεύσατε ή ονειρευτήκατε. Για το καλύτερο αύριο, όχι μόνο το δικό σας και της κοινωνίας, διότι οι άνθρωποι όταν βλέπουν κάποια πράγματα παραδειγματίζονται
για το καλύτερο αύριο όλης της κοινωνίας. Να είστε καλά, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά. Να βγάλουμε μια μαζική φωτογραφία.